Όλα τα μπάσταρα τα ξέρεις από το ίδρυμα που είστε, όλα τα καρκινόπαιδα είστε, ρε φίλε. Όλοι εκεί μέσα με καρκίνο στα δάχτυλα, στο ίδιο ίδρυμα είστε. Γνωρίζεστε. Προφανώς και θα το ξέρεις. Γαμώ τη μάνα του. Ήθελα μία φορά να με πάει καλά. Μία φορά να με πάει καλά η τύχη, ρε φίλε, και να κοιμηθεί αυτός ο μπάσταρδος. Να κοιμηθεί. Και να κερδίζω. Τόλι Σαμ 32. Γάμο τη... Ωρε φίλε, δεν μπορώ. Πες μου ότι το λες για πλάκα τώρα και όχι και δεν το εννοείς και δεν με κριτικάρεις αυτή τη στιγμή για αυτή την αποφάση που πήρα. No. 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 Ρε γάμο δόγκανε, ποιο team fight είχαμε γάμο την Παναγία σας, είχαν φινταριστεί όλοι. Απλά κάθεσαι εδώ, σαν την πουτάνα τη μάνα σου κάθεσαι εδώ και όχι εδώ, να σε πιάσω Malphite. Πω τις γάμισα, τις γάμισα, τις γάμισα, τις γάμισα, τις γάμισα, τις γάμισα, τις γάμισα. Με γάμισε όμως ο άλλος, με γάμισε, με γάμισε. Με γάμισε. Δεν φέλα το έψιλον. Τον υποτίμησα επειδή φέλα το έψιλον. Πώς γίνεται να πεθάνουνε, δεν είχε ούτε ο Γκράγκας, ρε. Πώς γίνεται ρε φίλε, πώς. Θα πέσω, γάμω τη μάνα σου. Πώς γίνεται αυτό ρε φίλε, να πεθάνει ο άλλος χωρίς να έχει ulti Γκράγκας και Mundo Gang. Αυτό δεν είναι καλό. Πώς γίνεται να πεθάνεις από Mundo Gang, δεν ξέρεις τι να κάνεις. Δεν ξέρεις τι να κάνεις! Η άλλη βαράει μαλακιά και ο Έζαλ με κοπανάει.